Γεια! Καλώς ήρθες στο κανάλι μου. Πάμε να δούμε τα 4 αγαπημένα μου primer που χρησιμοποιώ σε κάθε μου επαγγελματικό μακιγιάζ, αλλά κάποια και στον ίδιο μου τον εαυτό. Θα σας δείξω την αγαπημένη μου κρέμα που χρησιμοποιώ και εγώ και είναι από Bobbi Brown, η Vitamin C, η οποία είναι ενυδατική κρέμα, συνήθως εγώ τη χρησιμοποιώ και για primer. Όμως, αν είσαι πάρα πολύ λιπαρή, δεν χρειάζεται να την τοποθετήσεις στο ταφ με τίποτα, μόνο περιμετρικά του προσώπου, κάτω από τα μήλα και δεξιά και αριστερά στο ταφ. Μετά, ένα πάρα πολύ αγαπημένο πάλι είναι από Clarins το Insta Smooth, το οποίο είναι αρκετά παχύρευστο, νομίζω ότι φαίνεται λίγο και στην εικόνα του. Και το χρησιμοποιώ και το βάζω, το δουλεύω και λίγο πιέζοντας το μέσα στο δέρμα, στους πολύ διασταλμένους πόρους. Το επόμενο είναι από Hourglass το Illusion, το οποίο είναι και αυτό ενυδατικό. Αυτό και αν είσαι λιπαρή με πολύ ελάχιστη ποσότητα μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και στο ταφ, αλλά ιδανικά καλό θα ήταν μετά από πάνω, σε πάρα πολύ μικρή ποσότητα επίσης, να βάλεις το Vanish πάλι από Hourglass. Είναι ο τέλειος συνδυασμός αν είσαι και λίγο λιπαρή, αλλά και εξήρη ταυτόχρονα. Τώρα το Vanish, εγώ συνήθως το χρησιμοποιώ στο ταφ για πάρα πολύ λιπαρές επιδερμίδες, για να καθυστερήσει λίγο την έγκριση λιπαρότητας, σε συνδυασμό περιμετρικά με την Bobbi Brown. Αυτά είναι τα αγαπημένα μου primer, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!